Το ξενοδοχείο Αμφιθέα διαθέτει 31 δωμάτια. Είμαστε σε απόσταση 5 με 7 λεπτά από το κέντρο της πόλης. Τα δωμάτια διαφέρουν στα χρώματα, διαφέρουν στα υλικά. Τα πίσω τα δωμάτια είναι με σιδερένια κρεβάτια, λίγο πιο παραδοσιακά. Τα πιο κάτω δωμάτια είναι πιο μοντέρνα. Έχουμε και 2 σουίτες οι οποίες έχουν μέσα υδρομασάζ. Τα πιο πολλά δωμάτια έχουν θέα προς την πόλη των Ιωαννίνων. Ξεκινούν από 55 ευρώ τα δίκλινα με πρωινό και αναλόγως το κάθε δωμάτιο κυμαίνεται και η τιμή του. Υπάρχει ασύρματο ίντερνετ στην αίθουσα του πρωινού και της ρεσεψιόν και στα δωμάτια μπορεί να συνδεθεί κανείς στο ίντερνετ με καλώδιο. Είμαστε ανοιχτά όλο το χρόνο. Φυσικά η full σεζόν των Ιωαννίνων είναι η χειμερινή περίοδος. Τέλος Σεπτεμβρίου, αρχές Οκτωβρίου και μετά ξεκινάει ουσιαστικά η σεζόν των Ιωαννίνων.